Κοιτάξτε να δείτε, προτείνονται δύο λύσεις. Η μία για την Ποσειδονία, η άλλη για το έκτο σύνταγμα πεζικού. Εγώ θα πω γιατί δεν πρέπει να γίνει στο έκτο σύνταγμα πεζικού. Θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη έκταση η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ούτως ώστε να γίνει μια άλλη μεγάλη επένδυση, διότι από την Κορινθία περνάει η μισή Ελλάδα. Άρα ο πολιτεσμαχισμός αυτής της γης για μικρότερες επενδύσεις δεν θα είναι τόσο αποτελεσματικής όσο είναι να γίνει μια μεγάλη επένδυση όπως ένα research center, ένα κάμπους μεγάλο, ένα μεγάλο πανεπιστήμιο, ένα μεγάλο νοσοκομείο. Τώρα για τη δεύτερη λύση που προτείνεται στην Ποσειδονία, δεν γνωρίζω εάν είναι η αποτελεσματική, η ορθολογική, δεν γνωρίζω τις τεχνικές λεπτομέρειες, την προσβασιμότητα, τις οικονομικές αναλύσεις που έχουν γίνει. Θεωρώ όμως μια μελέτη που πρόκειται να γίνει, η προμελέτη, θα τα δείξει όλα αυτά. Γι' αυτό είμαι και εγώ υπέρ της άποψης, εφόσον έχει προχωρήσει και ο νομάρχης την χρηματοδότηση, να δημοπρατηθεί άμεσα το έργο και να εκτελεστεί. Ευχαριστώ.